Βασιλείου Κεγκέρογλου προς τον Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού σχετικά με την αδειοδότηση των φροντιστηρίων και των κέντρων ξένων γλωσσών. Θα απαντήσει ο Υπουργός κ. Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος. Το λόγο έχει ο βουλευτής κ. Βασίλειος Κεγκέρογλου. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, θα θέσω υπόψη σας ένα σημερινό δημοσίευμα του Βήματος με τίτλο «Γλωσσομάθεια», που πιθανόν να το έχετε υπόψη σας υπηρεσιακά, λόγω του ότι έχει και ένα σκίτσο προσωπικό, το οποίο αναφέρεται στο θέμα της επίκαιρης ερώτησης. Κάνει μια σύγκριση των δημόσιων υποδομών, των υποδομών των δημόσιων σχολείων σε όλη την Ελλάδα, από το Ασβεστοχώρι, το Γέρακα μέχρι τον Κορυδαλό, και των προδιαγραφών των οποίων ζητούμε με βάση τον νόμο 4093 από την ιδιωτική εκπαίδευση και κυρίως από τα φροντιστήρια και τα κέντρα ξένων γλωσσών. Εγώ θα προσθέσω ότι στο Ηράκλειο, παρά το τεράστιο έργο που έχει γίνει στη σχολική στέγη την τελευταία 20 ετία, πραγματικά τεράστιο έργο, υπάρχουν ακόμα σημαντικές ελλείψεις. Το 6ο και το 44ο σχολείο στεγάζονται εδώ και 5 χρόνια σε λιώμενες αίθουσες και κοντέινερ. Στο πρώτο λύκειο έχουμε 8 κοντέινερ. Το πρώτο γυμνάσιο έχει ζητήσει 2 αίθουσες και δεν μπορεί ο Δήμος να τις δώσει, διότι προμηθεύτηκε 5 με δικούς του πόρους και ζητάει με έγγραφό του άλλες 15 αίθουσες προκειμένου να καλύψει 15 άστεγα τμήματα. Έτσι λοιπόν, αν δούμε και τα κενά σε εκπαιδευτικό προσωπικό που υπάρχουν, ακόμα δημοτικά γυμνάσια, αλλά και σε ειδικά σχολεία μουσικά, καλλιτεχνικά, θα δούμε ότι υπάρχουν τεράστιες ανάγκες. Αν σας ζητήσω να προσαρμοστούν τα δημόσια σχολεία μέσα σε 9-10 μήνες στις προδιαγραφές που πρέπει και να καλύψουν τις ανάγκες που πρέπει να καλύψουν, τότε πραγματικά θα πείτε και με το δίκιο σας ότι δεν είναι δυνατόν μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα 2-3 ετών να καλυφθούν ανάγκες ετών, προβλήματα τα οποία υπάρχουν, και θα έχετε δίκιο κύριε Υπουργέ, όμως ταυτόχρονα έχουν απόλυτο δίκιο οι φροντιστές και οι ιδιοκτήτες κέντρων ξένων γλωσσών να μην μπορούν μέσα στους 8-7-4 μήνες που τους ζητάμε να προσαρμοστούν σε αυτές τις προδιαγραφές, οι οποίες δεν είναι ρεαλιστικές, καθόλου ρεαλιστικές. Και γι' αυτό λοιπόν, τελειώνοντας, σας ζητώ να δείτε ξανά το θέμα, να δούμε ξανά το θέμα, αναγνωρίζοντας τις υπάρχουσες άδειες. Εάν δεν συμφωνείτε με τις προδιαγραφές που προτείνουν οι ομοσπονδίες τους, που είναι κατά τη ρεαλιστικότερες, που είναι ρεαλιστικότερες από αυτά τα οποία έχουμε θεσμοθετήσει ήδη, να δούμε ένα μεγάλο διάστημα προσαρμογής 3-4 ετών, ούτως ώστε να περάσει και η κρίση, να μην κλείσουμε τα φροντιστήρια και τα κέντρα ξένων γλωσσών με νόμο, να τα αφήσουμε να αγωνιστούν μέσα στην κρίση, να επιβιώσουν και να συνεχίσουν να επιτελούν το σημαντικό έργο που επιτελούν και για τη γλωσσομάθεια αλλά και για τη στήριξη των μαθητών όσον αφορά τα φροντιστήρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Το λόγο έχει ο Υπουργός κ. Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος. Ευχαριστώ για την ερώτηση, παρότι ομολογώ ότι στην αρχή με μπερδέψατε μιλώντας για τα δημόσια σχολεία, αλλά εν πάση περιπτώσει μου δίνετε την ευκαιρία με την ερώτηση που κάνετε, που υποβάλλατε, να κάνουμε μια συζήτηση για την προσπάθεια που κάναμε εξυγχρονισμού και ομογενοποίησης του υφιστάμενου θεσμικού πλαισίου. Γιατί πράγματι, και το αναφέρετε στην ερώτησή σας, η Τρόικα για την βάση του νόμου 4093 για την εκπλήρωση των προϋποθέσεων και των υποχρέσεων βάσει του προγράμματος χρηματοδότησης έθεσε ορισμένα ζητήματα όσον αφορά την πλήρη απελευθέρωση του χώρου. Και κατά την Τρόικα και κατά πολλούς εταίρους μας είναι η αλήθεια, οι άδειες των εκπαιδευτικών δομών δεν είναι άδειες επιχειρηματικών δράσεων, αλλά επαγγέλματα. Υπήρξε λοιπόν μια προσπάθεια απελευθέρωσης όλου του χώρου και η άρση όλων των εμποδίων. Αυτό κατά τη γνώμη μας θα οδηγούσε σε μια απορρίθμιση και δεν συνάδει εν πάση περιπτώσει με την ελληνική πραγματικότητα όπως έχει δημιουργηθεί. Εμείς τι κάναμε? Εμείς είπαμε ότι σε αυτές όλες τις ρυθμίσεις που ζητούσαν όσον αφορά στη στέγαση όλων των εκπαιδευτικών δομών, τα ίδια νομικά πρόσωπα να αναπτύσσουν πολλαπλές δραστηριότητες και ούτω καθεξής,
είπαμε ότι θα έπρεπε να υπάρξει με την ευκαιρία μια σοβαρή ρύθμιση και ένας εξυγχρονισμός και μια ομογενοποίηση ενός θεσμικού πλαισίου, το οποίο χρονολογούνταν από το 1940-45. Αυτό λοιπόν το οποίο πράξαμε είναι ακριβώς αυτό. Απλοποιήσαμε 5 νόμους, πολλαπλά προεδρικά διατάγματα και πολλές υπουργικές αποφάσεις σε μόνο 2 άρθρα. Απλοποιήσαμε τη διαδικασία. Και τι είπαμε? Ότι ο ενδιαφερόμενος μπορεί να πάρει μια άδεια όταν έχει ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε με αυτό. Το δεύτερο είναι να μην έχει κηρυχθεί σε πτώχευση ή να μην έχει υποβάλει αίτημα για να επαχθεί σε καθεστώς πτώχευσης. Το τρίτο είναι οι δομές μέσα στις οποίες θα μπουν παιδιά να έχουν πιστοποιητικό πυροπροστασίας και να ισχύει και να διαθέτει την ισχύουσα οικοδομική άδεια, που να καταδεικνύει ότι πληρώνει οι προϋποθέσεις του νόμου. Είπαμε επίσης, μια και αναφέρεται το θέμα της μεταβατικότητας, ότι οι ισχύουσες άδειες παραμένουν σε ισχύ μέχρι τον Αύγουστο του 2013 και μέχρι τότε, με βάση τα νέα αυτά κριτήρια, δικαιούνται να ζητήσουν τη νέα αδειοδότηση, την οποία ερίστο εμπαρόδο δεν θα πρέπει κάθε χρόνο να την ανανεώνουν. Και το αντιλαμβάνεστε αυτό γιατί το θέσαμε. Γιατί όλη αυτή η κάθε χρόνο ανανέωση και τα λοιπά σημαίνει πάρα πολλές, σημαίνει γραφειοκρατία, σημαίνει διαφορά και ούτω καθεξής. Έτσι, νομίζω ότι το χρονικό διάστημα το οποίο δίνεται είναι επαρκές και θα έλεγα ότι οι προδιαγραφές αυτές που θέσαμε είναι σύγχρονες και δεν έχουν σε τίποτα να κάνουν με το νόμο 2445 του 1940. Και στη δευτερολογία θα μιλήσουμε για αυτές τις προδιαγραφές και ελπίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι είναι πολύ απλές και όταν φορούν εκπαιδευτικές δομές, δηλαδή δομές στις οποίες στεγάζονται παιδιά, πρέπει να είμαστε αυστηροί και πρέπει να τις στηρούμε. Το λόγο έχει ο βουλευτής κύριος Βασίλειος Κεγκέρογλου για 3 λεπτά. Σας έκανα την εισαγωγή ακριβώς για να μην λειτουργείτε με 2 μέτρα και 2 σταθμά. Σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να είναι άλλες οι προϋποθέσεις για τη δημόσια εκπαίδευση, άλλες για την ιδιωτική. Και εάν μου πείτε, μα θα κλείσω με ένα σχολείο δημόσιο που δεν έχει τις προδιαγραφές, θα σας πω όχι βέβαια, διότι και σε αυτές τις περιπτώσεις τηρούνται με βάση τις επιτροπές τοπικές οι ελάχιστες προδιαγραφές για την ασφάλεια των παιδιών. Όμως δεν είναι αυτές που πρέπει. Και δεν μπορεί μέσα σε 7 και 8 μήνες να διορθώσετε αυτή την κατάσταση, να διορθώσουμε αυτή την κατάσταση στη δημόσια εκπαίδευση. Και δεν μπορεί επίσης να ανακληθεί η άδεια αυτών των σχολείων για 10 χρόνια. Και δεν μπορεί να ανακληθεί και η ιδιότητα του Διευθυντή Εκπαίδευσης ή του νομάρχη, του Περιφερειάρχη ή του Δημάρχου ή του Υπουργού Παιδείας για 10 χρόνια να μπορεί να ασκήσει πολιτική, επειδή δεν μπορεί σε 7-8 μήνες να προσαρμοστεί. Στα λέω αυτά γιατί είναι ακριβώς αυτά τα οποία ζητάτε από τα φροντιστήρια και από τα κέντρα ξένων γλωσσών. Και δεν μπορεί να είναι άλλη η αντίληψη ενός Υπουργείου που εποπτεύει και τους 2 τομείς, που είναι υπεύθυνο για τον τομέα το δημόσιο. Σας τα λέω αυτά γιατί πραγματικά με τις διατάξεις που έχουμε ψηφίσει και τις ψηφίσαμε εν πλήρη γνώση του ότι είναι λάθος μόνο και μόνο γιατί ήταν προϋπόθεση για τη χρηματοδότηση, δεν ανοίγει το επάγγελμα, κλείνει. Και δεν κλείνει απλά για αυτούς που θέλουν να μπουν, κλείνει και για αυτούς που είναι. Κανένα κτίριο στην περιφέρεια και ιδιαίτερα στην Ύπαιθρο, αλλά και στις γειτονιές της Αττικής και της Αθήνας, δεν τηρεί τις προδιαγραφές τις οποίες λέτε. Πρέπει να χτίσει κτίριο από την αρχή. Και του λέτε σε 8 μήνες να χτίσει κτίριο από την αρχή. Αυτά είναι εξωπραγματικά. Σας λέω μη ρεαλιστικά. Με την πιο επίοικη έκφραση. Βάζετε εκείνη την ποινή των 10 ετών. Χωρίς να ξεκαθαρίζετε ότι είναι για σοβαρές παραβάσεις. Που πρέπει να υπάρχει μια διαβάθμιση. Πρέπει να βάλουμε μια διαβάθμιση. Βάζετε το θέμα, να σας πω, σε σχέση με τους δικαιούχους να ιδρύσουν. Το ανοίγετε. Και το ανοίγετε πού? Στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Μα αν είναι δυνατόν, νομικό πρόσωπο λέει δημοσίου δικαίου, ανοίγει ιδιωτικό ΙΕΚ ή ιδιωτικό δημοτικό σχολείο. Είναι μια αντίφαση αυτό. Και δεν βάζετε ότι μπορεί να ανοίξει ένα εκπαιδευτήριο οποιασδήποτε κατηγορίας, φροντιστήριο, κέντρο ξένων γλωσσών, ιδιωτικό εκπαιδευτήριο, η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση με βάση τον νόμο 4019
που είναι συνεργατική ομάδα ανέργων του χώρου. Και δεν βάζετε αυτούς, μόνο βάζετε ότι ένας Δήμος θα πάει να ασχοληθεί με φροντιστήρια. Άλλα προβλήματα έχουν. Οπότε είδατε, λένε ότι δεν μπορούν να λειτουργήσουν, επειδή μπήκε το παρατηρητήριο. Και θα τους βάλουν να κάνουν και φροντιστήρια. Κύριε Υπουργέ, επειδή δεν μπορεί να εξαντληθεί ένα τεράστιο θέμα, το οποίο περιλαμβάνεται στα πλαίσια αυτής της ερώτησης, θα σας ζητούσα να προχωρήσετε σε μια διαβούλευση με τις Ομοσπονδίες Φροντιστηρίων και Κέντρων Ξένων Γλωσσών, προκειμένου να δούμε τις βελτιώσεις και σε σχέση με τις προδιαγραφές που με 2-3 βελτιώσεις μπορούν να λυθούν προβλήματα. Και να δείτε και ένα μεταβατικό διάστημα σοβαρό, τώρα μην μου ξαναπείτε τις 8-9 μήνες, γιατί πραγματικά δείχνει ότι δεν αντιλαμβανόμαστε σε ποια κατάσταση είναι και η χώρα και οι υποδομές στον χώρο της εκπαίδευσης, και να δούμε από κοινού πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τα πράγματα. Αυτή η διαβούλευση έλειψε λόγω του κατεπήγοντος που ήρθε. Στα πλαίσια όμως του νομοσχεδίου που, από ό,τι πληροφορούμε, θα καταθέσετε αυτές τις μέρες για τα κέντρα διαβίου μάθησης, για τον οργανισμό που θα πιστοποιεί όλες τις υποδομές της εκπαίδευσης, νομίζω ότι μπορούμε να δούμε βελτιώσεις και να είστε, σας παρακαλώ, ανοιχτός σε αυτές, εάν βέβαια δεν αντίκειται στην αντίληψη, στην πολιτική του Υπουργείου. Γιατί αν αντίκειται και δεν κάνετε δεχτό τίποτα, σαφώς και δεν υπάρχει πεδίο διαβούλευσης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Το λόγο έχει ο Υπουργός κύριος Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος. Ακούστε λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, ποιες είναι οι αυστηρές προδιαγραφές που θέσαμε. Καταρχήν μιλήσαμε για την αδειοδότηση. Είπαμε πολύ απλά ασφαλιστική φορολογική ενημερότητα. Να μην έχει κηρυχθεί σε πτώχευση, να έχει πιστοποιητικό πυροπροστασίας και νοικοδομική άδεια. Τα ελάχιστα. Τα ελάχιστα. Μπράβο. Άρα δεν αλλάζει τίποτα. Δεύτερον, ας δούμε λοιπόν τις αυστηρές προδιαγραφές που είπε ο συνάδελφος. Τι είπαμε? Ότι για να ισχύσει και να λειτουργήσει ένα φροντιστήριο και φροντιστήριο ξένων γλωσσών, πρέπει τουλάχιστον να δίνει 3 τετραγωνικά μέτρα αναεκπαιδευόμενο στο κτίριο. 1,5 τετραγωνικό μέτρο αναεκπαιδευόμενο σε αίθουσα διδασκαλίας. 1,5 τετραγωνικό μέτρο αναεκπαιδευόμενο σε αίθουσα διδασκαλίας. Επαρκή και άμεσο φωτισμό και αερισμό, 1 τουαλέτα ανά 30 εκπαιδευόμενους, 12 τετραγωνικά μέτρα ελάχιστο εμβαδό μια αίθουσα διδασκαλίας. Και βεβαίως των 2 μηχανικών για τη στατική επάρκεια. Πέστε μου, κύριε συνάδελφε, εσείς τι θα φερούσατε? Απαντήστε μου. Τι θα φερούσατε? Μιλάμε για παιδιά. Μιλάμε ότι στεγάζονται παιδιά. Και πρέπει κάθε εκπαιδευτική δομή, όταν στεγάζει τα παιδιά του κόσμου, να πληρεί τις διαδικασίες και τους όρους. Και να είναι όροι οι οποίοι να είναι βιώσιμοι και λειτουργικοί για να μην έχουμε προβλήματα. Αυτή είναι η αυστηρή όρη. Όταν λοιπόν απλοποιείς όλες τις διαδικασίες σε 2 άρθρα του νόμου, τότε βάζεις αυστηρές ποινές. Ιδιαίτερα, σας παρακαλώ δεν σας διέκοψα, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για ψευδή δήλωση του νόμου. Τότε βάζουμε αυτή την αυστηρή ποινή για όταν ψεύδονται και δεν τηρούν τις προδιαγραφές αυτές οι οποίες ετέθησαν. Κύριοι συνάδελφοι, μιλάμε καταρχήν για τον εξορθολογισμό, την απλοποίηση των αδειοδοτήσεων, μιλάμε για τα ελάχιστα των όρων ασφαλείας που πρέπει να πληρούν οι εκπαιδευτικές δομές, και σε αυτό το Υπουργείο Παιδείας πρέπει να είναι αυστηρό. Γιατί αυτό το οποίο αφορά είναι παιδιά του ελληνικού λαού, των Ελλήνων πολιτών. Γίνεται γνωστό στο Σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση, αφού ξεναγήθηκαν στην έκθεση της αίθουσας Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργίας της Βουλής 42 μαθητές και μαθήτριες και 2 εκπαιδευτικοί από το 6ο Γυμνάσιο Καβάλας. Η Βουλή τους καλωσορίζει. Θα συζητηθεί τώρα η με αριθμό 600